Τι σκατά! Πόσο διάσημος να γίνω ακόμα. Καλησπερίζω το πιο ταχαίως αναπτυσσόμενο fanbase του Fighting Galaxia με απαλό Yasuo στο mid. Ελπίζω να σας αρέσει το Yasuo γιατί αυτό το κανάλι πλέον δεν είναι League of Legends κανάλι, είναι Yasuo κανάλι. Τι! Τι γίνεται? Πω θα τον κάνω ακραίο play. Ρε τι κάνω! Γεια σου. Δεν ξέρω πώς βγήκε αυτό, αλλά θα το μετρήσουμε. Ρε, μπορούσα να το κάνω πολύ YouTubeικό play εκεί πέρα γάμο το, αλλά μου βγήκε όπως να είναι. Τα dodge τα βλέπετε στο melee range εδώ μεταξύ. Τα κάνω και χαίρομαι μόνος μου. Ναι. Μας φέρνει μου dodge και κάτι. Όχι. Καλό. Αχ. Οκ. Μπες. Αχ. Δεν ξέρω τι έφυγε ο φουκαεράς. Οκ. Ξέχασα να κάνω το outro, μάγκες, like, subscribe, comment και τα σχετικά.